Καλησπέρα παιδιά, τι κάνουμε? Τάκαρος από Tech Garbages εδώ. Λοιπόν, είμαι πολύ χαρούμενος για κάτι που έχει γίνει σήμερα. Πήραμε τα καινούργια πράγματα επιτέλους για το PC. Ο Άγγελος είναι στη δουλειά, δυστυχώς δεν θα είναι στο βιντεάκι και στο build μπροστά. Τον περιμένουμε όμως να σχολάσει το βράδυ. Θα σας δείξω σε λίγο τα πράγματα. Είναι μια μικρή αναβάθμιση που κάναμε, μητρική, επεξεργαστή και μνήμες. Και θέλω να μας αφήσετε σχόλια από κάτω με εντυπώσεις και να μας πείτε κι εσείς αν έχετε φτιάξει κάποιο καινούριο build για το PC σας. Τι άλλο? Ανυπομονώ να κάνω το unboxing. Έχω τρελαθεί. Εν τω μεταξύ πήγα 2 φορές στο μαγαζί, γιατί στην αρχή μου λένε δεν έχει τις μνήμες και μετά από 2 ώρες με παίρνουν τηλέφωνο και μου λένε φίλε έλα πάρτες. Οπότε όπως καταλαβαίνετε η φάση είναι PC build τώρα. Θα βγάλουμε τα παλιά πράγματα και θα τα βάλουμε πάνω. Μείνετε συντονισμένοι. Πατάτε το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις. Κάντε κανένα share με τους φίλους σας. Η φάση είναι χαβαλέ. Αν γουστάρετε γράψτε για από κάτω τι παιχνίδι θέλετε να παίξουμε και ποια μέρα βολεύει κιόλας. Συνήθως όλους βολεύει Σάββατο, εκτός από κάποιους που πάνε και πίνουν τις ποτάρες τους. Και τα λέμε σε λίγο με το unboxing. Φιλιά! Λοιπόν, αρχικά δεν θέλω σχόλια για το καρό τραπεζομαντιλάκι μου, γιατί αν η δικιά μου δει να κουμπάω πράγματα πάνω στο τραπέζι θα με διώξει από το σπίτι. Είναι η κλασική φάση που εδώ τρώμε. Οπότε τη σέβομαι και έχω βάλει εδώ πέρα το τραπεζομαντιλάκι. Λοιπόν, παιδιά, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Οπότε βλέπετε εδώ πέρα έχουμε διαλέξει, εννοείται Asus ROG Strix X570 e-gaming. Έψαξα πάρα πολύ. Ήμουνα μεταξύ αυτινής και της F-gaming. Τώρα η διαφορά ήταν γύρω στα 30 με 50 ευρώ χρηματικά, αλλά αυτή έχει καλύτερο Gigabit Ethernet, πιο πολλές USB 3 θύρες. Τι άλλο? Έχει το μετρητή για τα faults του BIOS και τα settings πάνω εδώ που βλέπετε, ενώ η προηγούμενη δεν το είχε, και σαν κλασικός κάγκουρας καρφωμένος gamer θέλει να βλέπει λεντάκια, λαμπάκια, μετρήσεις και μαλακίες πάνω. Η μητρική είναι PCI 4 ready, που σημαίνει ότι μπορεί να υποστηρίξει τις καινούργιες γενιές M2 που θα βγούνε, όπως επίσης είναι Ryzen 3ης γενιάς ready, όπως θα δείτε εδώ πέρα. Οπότε άμα γουστάρουμε του χρόνου και θέλουμε να αλλάξουμε επεξεργαστή, παίρνουμε έναν 3900X που θα έχει πέσει στα 200 ευρώ, ευελπιστώ. Έχει πολύ καλά specs συμμετρική, έχει και SLI και Crossfire, κλασικά το Aura Sync που θα το συνδυάσουμε με τις μνήμες και τα περιφερειακά μας που είναι και αυτά της Corsair. Aura Sync, όλα μαζί δουλεύουν, συγχρονίζουν με τον RGB φορτισμό. Τι άλλο, είναι καθαρά gaming η μητρική. Την πήραμε για αυτό το λόγο. Ήμασταν εντωμεταξύ ανάμεσα, κοιτάγαμε και τον Threadripper, αλλά μετά από πολύ ψάξιμο είδαμε ότι ο Ryzen, ο 2700X που διαλέξαμε, οπότε θα δείτε εδώ πέρα, έχει πιο πολλά FPS στα game, λιγότερους πυρήνες μεν, πιο πολλά FPS στα games. Εμείς θα πάμε καθαρά gaming. Εντάξει, θα κάνουμε ίσως και κάποια video editing, δεν νομίζω να μας παρουσιαστεί κάποιο πρόβλημα. Και επιλέξαμε αυτά τα θηρία εδώ πέρα,
Corsair's Vengeance Pro RGB 16 GB, 2 ντυμάκια, είναι dual channel στα 3200. Ήμασταν μεταξύ αυτές και των Trident, αλλά επειδή γενικά διάβασα ότι έχει αρκετά conflicts και βάλαμε και σε ένα φίλο μας πρόσφατα και αντιμετώπισε κάποια θέματα, δεν είναι ότι δεν δουλεύουν, απλά σε κάποιες μητρικές δεν σου ξεκλειδώνει το DHCP βασικά profile που υποστηρίζει η AMD. Προφανώς σε Intel δουλεύουν όλες, αλλά γιατί να πάει να δώσεις αυτή τη στιγμή 400 ευρώ για να επεξεργαστεί όταν με 150 κάνεις τη δουλειά σου πολύ καλά. Λοιπόν, για πάμε τώρα να δούμε λίγο το άνοιγμα. Λοιπόν, η στιγμή που περιμένουν όλοι. Δεν μπορώ να το πιστέψω ότι ζούμε σήμερα αυτή τη στιγμή. Κλασικό design Asus, κλασικό design ROG Strix Gaming. Ας βάλουμε λίγο εδώ την κάμερα. Λοιπόν, η αυτοκρατορία. Καλώς ήρθατε στην αυτοκρατορία, παιδιά. Δεν είναι τυχαίο. Για να δούμε τι έχει μέσα εδώ. Άμα καταφέρω να δω και πώς ανοίγει, θα ήταν τα πράγματα πολύ καλύτερα. Θεωρητικά έχει μέσα καλώδια, μαλακίες, αποστάτες, βίδες για τη μητρική. Άνοιξε γάμο το σπίτι σου. Ρε, δεν ανοίγει με τίποτα. Ασφαλείας το έχουν κάνει. Και να σε γάμισω. Κοίτα ρε μαλάκα εδώ τι γίνεται. Να το σκίσω. Όχι ρε μαλάκα, δεν το σκίζω. Ρε φύγε από εδώ. Οκ. Ανοίγει από αλλού. Είμαι πόντιος. Οκ. Ολόκληρο κουτί για αυτή τη μαλακία εδώ. Τι είναι αυτό θα μου πείτε. Αυτό είναι η κεραία του Wi-Fi. Για τη συγκεκριμένη μητρική έχει έξτρα κεραία για Wi-Fi. Δεν πρόκειται να το χρησιμοποιήσω γιατί προτιμώ να έχω απευθείας τη σύνδεση. Και ήρθε η ώρα για τη στιγμή της αλήθειας, παιδιά. Τώρα κάνεις έτσι και πώς ακούνε τα σκυλιά όταν ακούνε σακούλα και τρέχουν γιατί νομίζουν ότι είναι φαγητό. Κάπως έτσι νιώθω. Θα γίνει ζημιά, την κόβω εγώ τη δουλειά. Θα γίνει ζημιά, μάγκες. Νομίζω ότι αυτή και η Aorus είναι από τις καλύτερες σειρές για gaming της Asus. Για το socket πάντα μιλάμε AM4. Το chipset είναι X570. Ναι, οκ, μπορούσαμε να κάνουμε τη δουλειά μας και με το X470, αλλά ο Τάκαρος ήθελε να κουμπίσει λεφτά. Όπου μιλάμε μητρική σκοτώνει, έτσι. Ρίξτε λίγο μια ματιά σας παρακαλώ για αυτό το μεγαθύριο της Asus. Heatsink εδώ, heatsink εδώ, παντού. Αρκετός χώρος. Heatsink εδώ. Παντού heatsink. Καλά, δεν συζητώ για πυκνοτές, τρανζίστορ, ιστορίες εδώ πέρα, χαμός. Το μόνο που με χαλάει με την AMD είναι ότι πέρα από το Threadripper δεν παίρνουν απόφαση να φτιάξουν ένα socket σαν της Intel, να βγαίνει δηλαδή από πάνω και να θηλυκώνει. Εδώ αν δεν ξέρεις και κάνεις τη μαλακία και τραβήξεις την ψύκτρα, αυτή εδώ η αρχιδιά δεν σε σώζει με τίποτα. Ή απλά το ξυλώνεις και βγαίνει χωρίς να ξυλώσεις κάποιο πινάκι, ή απλά σου μένουν όλα τα πινάκια μέσα. Λοιπόν, αυτή είναι η μητρική. Να δούμε και λίγο το CPU, που σε σχέση με την Intel
Πάλι καλά, έχει μια αξιοπρεπή ψύκτρα μέσα και δεν κάνει θόρυβο όπως κάνανε όταν είχαν βγει οι σειρές FX, που έβαζες πάνω τη ψύκτρα και ανέβαζε στο idle 6.000 RPM και νόμιζες ότι είσαι στο ελευθέριος Βενιζέλος και απογειωνόταν κάποιο αεροπλάνο. Είναι δοκιμασμένη, παιδιά, η ψύκτρα σε άλλο build. Εδώ είναι ο CPU Ryzen, κάνουμε λίγο focus να βλέπετε, Ryzen 7 2700. Θα μου πείτε γιατί δεν πήρες πιο καινούριο. Γιατί δεν ήθελα να κουμπίσω άλλα λεφτά και γιατί έτσι γούσταρα. Η ψύκτρα είναι μέσα εδώ, τίμια ψύκτρα με το RGB της, συγχρονίζει με το Aura Sync της μητρικής των μνημών και keyboard και mouse της Corsair με την τεχνολογία iQ. Πολύ τίμια ψύκτρα για τα λεφτά της. Βέβαια είναι το η χειρότερη ψύκτρα για να βάλεις από θέμα εγκατάστασης. Λοιπόν, είναι αυτή εδώ. Γύρω γύρω το δαχτυλίδι του ανεμιστήρα είναι RGB. Εννοείται πως θα βγάλω τη μαμά πάστα και θα βάλω της Arctic Silver MX5, την οποία την εμπιστεύομαι και την δουλεύω πολλά χρόνια τώρα. Και να δούμε και τις μνήμες. Όπως είπαμε, Corsair Vengeance RGB Pro. Ελπίζω να με βγάλουν αστροπρόσωπο, γιατί έγινα δαγκωτό για Trident X, αλλά τελευταία στιγμή αλλάξαμε γνώμη. Πολύ ωραίες μνήμες. Το θέμα είναι να τις δούμε και πάνω. Δεν πήραμε το CL14, πήραμε CL16, γιατί για κάποιο πούστη λόγο έχουν συν 100 ευρώ και οπτικά ο χρήστης δεν βλέπει διαφορά στην ταχύτητα. Δηλαδή πρέπει να είσαι πολύ καρφωμένος, να παίζεις όλη μέρα με benchmark, με ιστορίες και να κάθεσαι να βλέπεις τώρα τους χρονισμούς και τις βλακίες. Εμάς αυτό που μας νοιάζει είναι να ξεκλειδώσουμε. Οκ, αν δεν πάνε 3200 χεστήκαμε. Έψαξα και είδα ότι η μητρική συγκεκριμένη δουλεύει κομπλέ με αυτές τις μνήμες και μπορούν να πάνε έστω μέχρι 2900. Τώρα από εκεί και πέρα, αν δεν πάνε, Klein Mine. Και συνεχίζουμε σε λίγο με την τοποθέτηση. Λοιπόν, μετά από 8 χρόνια ξεφεύγουμε από DDR3 990 FX 8350 και πάμε σε αυτό το μεγαθύριο εδώ πέρα, την αυτοκρατορία των gamers. Ανυπομονώ να το βάλω πάνω στο κουτί να δω τι κάνει. Λοιπόν, τα πράγματα είναι όλα πάνω. Ανυπομονώ να πατήσουμε το power, παιδιά, να δούμε τι γίνεται. Ευχηθείτε μας καλή τύχη και όλα να δουλεύουν σωστά. Λοιπόν, νομίζω έχω πάθει μουνόπλακα. Δεν μπορώ να σας περιγράψω τη χαρά μου αυτή τη στιγμή που πάτησα το κουμπί και δουλεύουν όλα. Τώρα μένει να κάνουμε τις ρυθμίσεις στο BIOS. Μάλλον τα πάνω τα LED θα καταργήσω, γιατί δεν πολύ συγχρονίζουν με το RGB, εκτός αν το κάνω όλο κόκκινο. Πω γαμάει, έχω ενθουσιαστεί. Άντε να μπούμε στα BIOS να δούμε τι γίνεται. Τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, δεν περίμενα κάτι λιγότερο από την Asus. Γαμιστερό BIOS, τέρμα ευχαριστώ.
Τώρα το μόνο άγχος που έχουμε είναι αν θα μας ξεκλοκάρει τις μνήμες. Τώρα από ό,τι βλέπετε είναι μαμά στα 2.133 κλασικά με το που τους βάζεις πάνω. Νομίζω ότι όλα είναι καλά. Θερμοκρασίες κομπλέ, επεξεργαστή, 29 βαθμούς. Όλα δουλεύουν κομπλέ. Να κλείσουμε το Turbo Boost, να μην κάνει αυξομοιώσεις επεξεργαστής, δεν χρειάζεται. Αυτό που μας καίει είναι μνήμες. Πάμε λοιπόν να δούμε αν θα ξεκλοκάρει, για να δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, έτοιμο μάγια στο PC. Ξεκλειδώσαμε τις μνήμες. Με μαμά ρεύμα δεν πάνε 3200. Μας έκανε fail το PC. Αλλά 2933 παίζουν κανονικά. Περνάμε Windows και πάμε να δούμε τι κάναμε. Λοιπόν, βάλαμε Windows, όλα καλά. Θερμοκρασίες αρκετά normal. Καρτογραφικών 46, δεν δουλεύουν καν οι ανεμιστήρες. CPU στο idle 0. Είμαστε πολύ ικανοποιημένοι από το Ryzen 7. Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι. Γράψτε κάτω στα σχόλια ό,τι άλλο θέλετε. Ό,τι ερωτήσεις έχετε, αν φτιάξετε κι εσείς κάποιο build, κάποιες ερωτήσεις για κάποιο game. Και μην ξεχνάτε να πατάτε τις ειδοποιήσεις και όσο μπορείτε subscribe και κανένα share αν γουστάρετε σε κανένα φίλο σας. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Χαιρετώ.